Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like. Θέλω να στείλω πολλούς έτσι χαιρετισμούς και την αγάπη μου σε όλους τους φίλους που με παρακολουθείτε από ολόκληρο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να ξέρετε ότι τα βίντεο που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και ονομαζόμαστε ψυχαγωγικά κανάλια. Κάνουμε παρεούλα, δεν μπορούμε να λύσουμε προβλήματα, γιατί τα προβλήματα χρειάζονται ειδική μέριμνα. Δεν είναι η δική μας η δουλειά αυτή. Οπότε, κρατάτε ό,τι σας αρέσει, ό,τι σας ταιριάζει, και αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα, και όποιος θέλει, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας, και πάμε να δούμε το θέμα μας. Τι σκέφτεται, τι νιώθει, θα κάνει τη μεγάλη ανατροπή? Για να δούμε. Επιλέγετε αμέθιστο, ροζ χαλαζία, μαύρη τουρμαλίνη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε. Εσείς έχετε βάλει κάποιον άνθρωπο στο μυαλό σας, και εγώ θα σας πω τι γίνεται εδώ, Λοιπόν, πάμε να δούμε πρώτα την κάρτα βάσης. Μάλιστα, λοιπόν, κάρτα βάσης, εδώ είμαστε. Τώρα, τι μας δηλώνει αυτή η κάρτα βάσης? Μας δίνει πάρα πολλές πληροφορίες, η αλήθεια είναι, γιατί μπορεί να μας λέει ότι είναι μία σχέση εξ αποστάσεως, που είστε μακριά ο ένας από τον άλλο, και αυτό είναι σαφέστατα ένα πρόβλημα. Μπορεί να μας λέει επίσης ότι μπορεί να υπάρχει τρίτο πρόσωπο, είτε εσείς να είστε το τρίτο πρόσωπο, είτε ο άνθρωπος για τον οποίο έχετε ρωτήσει να είναι το τρίτο πρόσωπο. Επίσης είναι μια κάρτα που μιλά και για ανοιχτή σχέση, αν και δεν το θεωρώ αυτό το σενάριο πολύ πιθανό, γιατί δεν θα ήσασταν πολύ απλά εδώ να παρακολουθείτε αυτό το βίντεο, αν ίσχυε κάτι τέτοιο. Γιατί όταν λέμε έχουμε μία ανοιχτή σχέση, εντάξει, δεν δίνουμε και τόσο πολύ μεγάλη σημασία, στο τι σκέφτεται ο άλλος, τι νιώθει και αν θα κάνει τη μεγάλη ανατροπή. Πάμε λοιπόν να περάσουμε στην άλλη πλευρά, να δούμε τι θα δούμε. Τι σκέφτεται, τι νιώθει και αν θα κάνει τη μεγάλη ανατροπή. Για να δούμε εδώ και την κυρία Λένορμαν, να την χρησιμοποιήσουμε όταν έρθει η ώρα της. Λοιπόν, για να δούμε. Πρώτη καρτούλα, τι σκέφτεται. Wow! Τι καταπληκτική κάρτα έχετε εδώ. Ένα βασιλιά κούπα. Μάλιστα. Βασιλιάς κούπα. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Σκορπιού. Απλή αναφορά κάνω στα ζώδια. Αν δεν ταιριάζει με τον άνθρωπο που έχετε ρωτήσει, δεν τρέχει και τίποτα. Μένουμε πάντα στη βασική ιστορία. Λοιπόν, ξεκάθαρα φυσικά εδώ δηλώνεται ότι ο άνθρωπος αυτός έχει συναίσθημα προς εσάς. Και αυτό το συναίσθημα είναι αληθινό.
είναι βαθύ. Εδώ έχουμε έναν άνθρωπο με πολύ όμορφες, με πολύ ήρεμες ενέργειες και πραγματική αγάπη. Τι νιώθει. Εντάξει, δεν υπάρχει το άνοιγμά σας, αλήθεια όμως. Δεν υπάρχει επανασύνδεση. Σκέφτεται, αναπολύει μάλλον, καλύτερα να το πω, τις όμορφες στιγμές που έχετε ζήσει μαζί και θέλει να τις ξαναζήσετε. Θέλει να επιστρέψει κοντά σας. Wow, αυτό είναι ανατροπή, παιδιά, θεωρώ έτσι κι αλλιώς. Γιατί η αλήθεια είναι ότι αμέσως έχουμε απαντήσεις. Και αυτό είναι καταπληκτικό. Για να δούμε αν θα κάνει την ανατροπή. Εντάξει, και εδώ έχουμε πάλι μια πολύ πολύ ξεκάθαρη απάντηση με τον αυτοκράτορα. Είναι ναι, σαφέστατο ναι, έτσι. Ότι θα κάνει τη μεγάλη ανατροπή για να γυρίσει κοντά σας. Πολύ πολύ εντυπωσιακό άνοιγμα, πολύ καθαρό άνοιγμα, ενεργειακά. Με ποια έννοια? Με την έννοια του ότι αμέσως πήραμε απαντήσεις σε κάθε μας ερώτημα. Είναι καταπληκτικό αυτό. Και φυσικά, όπως καταλαβαίνετε, όταν ένα άνοιγμα έχει τόσο ωραία ροή, έχει και πολύ περισσότερες πιθανότητες να πραγματοποιηθεί. Λοιπόν, οκ, νομίζω ότι από εδώ είμαστε καλά. Δεν θέλω να ανοίξω άλλες κάρτες, από εδώ, έτσι, όχι γενικά, αλλήμονο. Γιατί είναι τόσο καταπληκτικό, όλη αυτή η εξέλιξη είναι τόσο καταπληκτική που δεν θέλω να ανοίξω άλλες κάρτες. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τώρα τι θα μας πει η κυρία Λένορμαν εδώ. Τι θα μας πει. Κάνουμε λίγο χώρο. Λοιπόν, τι σκέφτεται? Σκέφτεται να επικοινωνήσει μαζί σας. Μάλιστα. Συντονισμένη ακόμα, ευτυχώς. Εδώ, όσον αφορά την επανασύνδεση, βέβαια έχουμε μία πληροφορία η οποία, μπορεί να έχει να κάνει με τον άνθρωπο αυτόν, αλλά δεν αφορά άμεσα τη σχέση σας, γιατί μας δηλώνει ότι μπορεί να έχει μεγάλη ροή χρήματος, ιδιαιτέρως αν ασχολείται με το εμπόριο. Πάμε να δούμε και την τρίτη καρτούλα. Μάλιστα, Και εδώ έχουμε μια πάρα πολύ ωραία κάρτα, η οποία μιλάει για ταξίδια, έτσι. Θεωρώ λοιπόν ότι υπάρχει πολύ μεγάλη περίπτωση, όχι μόνο να επιστρέψει, αλλά μαζί να κάνετε και ένα ταξίδι και σας το εύχομαι ολόψυχα. Έχουμε ένα καταπληκτικό άνοιγμα, χαίρομαι πάρα πολύ για εσάς και πάμε να δούμε και τα τελικά μας, Λοιπόν, τι σκέφτεται? Σκέφτεται ότι αυτή τη στιγμή, στην φάση ζωής που είναι, δεν τον ικανοποιεί ή για τους κυρίους της παρέας, δεν τον ικανοποιεί τίποτα, όλα φαίνονται αδιάφορα, δεν. Είναι αυτό που νιώθουμε κάποιες φορές, ότι τίποτα δεν μπορεί να μας γεμίσει, γιατί το μυαλό του είναι σε εσάς. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ απλό και όχι τόσο απλό, έχει δηλωθεί πολύ πολύ ξεκάθαρα στο άνοιγμά σας, άρα δεν μας αφήνει και καμία απολύτως αμφιβολία ότι και νιώθει πως δεν έχει συναισθηματική πληρότητα, έτσι, σε καμία περίπτωση, νιώθει ένα κενό συναισθηματικό γιατί δεν είστε μαζί, άρα αυτό έτσι κι αλλιώς δημιουργεί θέμα και φυσικά μέχρι να γίνουν τα επόμενα βήματα και να επιστρέψει κοντά σας, αυτό το κενό υπάρχει και γενικά μπορεί να υπάρχει και γκρίνια και διάφορες τέτοιες καταστάσεις ζώρικες. Λοιπόν, για να δούμε. Wow! Άσος μπαστούνι εδώ.
στο τι νιώθει. Είχαμε το συναίσθημα, έτσι κι αλλιώς πάρα πολύ ξεκάθαρα δηλώθηκε στο άνοιγμά σας, και τώρα ήρθε και το πάθος. Έτσι, πάθος, πάρα πολύ έντονο πάθος προς εσάς. Πάμε πάρα πολύ καλά. Για να δούμε και εδώ τι θα δούμε. Επειδή σας παρακολουθεί, μου φαίνεται. Σας παρακολουθεί, εντάξει, και το θεωρώ και πάρα πολύ λογικό, για να σας πω την αλήθεια. Όταν τόσο πολύ ενδιαφερόμαστε για κάποιον άνθρωπο, εννοείται ότι θέλουμε να μαθαίνουμε τα πάντα για αυτόν. Θέλω μία ακόμη καρτούλα να ανοίξω εδώ, για να δούμε τα περί της ανατροπής, παρόλο που έχουμε πολύ ξεκάθαρη απάντηση με το ξεκίνημα του ανοίγματος. Παρόλο αυτά θέλω λίγο ακόμα να το δούμε. Λοιπόν, ναι, εντάξει. Εντάξει. Η πρώτη σκούπα. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο των Ιχθύων. Είναι ένα τεράστιο ναι, ότι θα κάνει τη μεγάλη ανατροπή. Το έχω πει πάρα πολλές φορές, θα το πω ακόμα μία, ότι το άνοιγμά σας έχει μία απίστευτη ροή, μία απίστευτα θετική ενέργεια, και αυτό είναι καταπληκτικό. Δυστυχώς δεν συμβαίνει πολύ συχνά, γιατί βέβαια η ζωή είναι έτσι, θα μου πείτε απ' την άλλη, δεν μπορεί πάντοτε να είναι όλα ωραία και εύκολα. Όμως εδώ έχουμε ένα εξαιρετικό άνοιγμα. Είναι λοιπόν ξεκάθαρο ότι ο άνθρωπος τον οποίον έχετε βάλει στο μυαλό σας έχει πάρα πολύ έντονο συναίσθημα προς εσάς. Του λείπετε πάρα πολύ, θέλει να επικοινωνήσει οπωσδήποτε μαζί σας και να σας ζητήσει να είστε και πάλι μαζί. Και φαίνεται επίσης ότι έχει και τη δύναμη να το κάνει. Γιατί ο Αυτοκράτορας είναι μια κάρτα πολύ μεγάλης δύναμης. Και έχουμε και τον τέλειο συνδυασμό εδώ στην ανατροπή. Το μυαλό με το συναίσθημα. Άρα είναι πάρα πολύ δυνατό το μήνυμά σας και πολύ ξεκάθαρο. Ναι, φυσικά και θα την κάνει αυτή τη μεγάλη ανατροπή, και σε όσους το επιθυμείτε το εύχομαι ολόψυχα και να γίνει και πολύ σύντομα. Τέλειο άνοιγμα, τέλειο. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε τι σκέφτεται, τι νιώθει και αν θα κάνει τη μεγάλη ανατροπή. Αλλά θα ξεκινήσουμε με τη δική σας καρτούλα, με την κάρτα βάσης. Εδώ, να δούμε εσείς σε τι φάση βρίσκεστε. Και εδώ έχουμε μια πάρα πολύ δυναμική κάρτα, είναι η δύναμη. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Λέοντα. Πάντοτε η δύναμη αναφέρεται στην εσωτερική μας δύναμη. Και βεβαίως επίσης είναι μια κάρτα που υπενήσεται το ερωτικό πάθος και τη συμφιλίωση με κάποιον άνθρωπο που μπορεί να έχετε τσακωθεί για κάποιο λόγο και να έχετε διακόψει τη σχέση σας. Άρα λοιπόν εδώ πολύ δυναμικά μπαίνουμε με τη δική σας κάρτα, και κάτι από όλα αυτά που σας έχω ήδη πει θεωρώ ότι είναι που σηματοδοτεί το λόγο για τον οποίο παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα ή πώς νιώθετε για τον άλλον άνθρωπο. Για να περάσουμε στην άλλη πλευρά. Μάλιστα, λοιπόν, εδώ έχουμε ένα μήνυμα, δύο μηνύματα, έτσι, πολύ δυνατά. Μπορεί να υπάρχει στη ζωή αυτού του ανθρώπου μία γυναίκα η οποία ιδιαιτέρως αναφέρομαι τώρα στα κορίτσια μου, που έχετε σκεφτεί κάποιον άντρα, η οποία μπορεί να τον επηρεάσει πάρα πολύ αρνητικά.
να ξέρετε. Και εκείνος να προσπαθεί να παλεύει, να ξεφύγει από αυτή την κατάσταση, και αυτό όλο έτσι δημιουργεί πάρα πολλά προβλήματα, είναι σίγουρο. Δεν είναι απαραίτητα ερωτικό, ότι είναι κάποια άλλη γυναίκα ερωτικά. Μπορεί να είναι η μητέρα, μπορεί να είναι αδερφή, μπορεί να είναι οτιδήποτε, έτσι, οποιαδήποτε γυναίκα. Για να δούμε, θα τα καταφέρει τελικά να ξεπεράσει αυτά τα εμπόδια. Τι σκέφτεται, τι νιώθει, θα κάνει τη μεγάλη ανατροπή. Πάμε να δούμε. Τι σκέφτεται. Σκέφτεται ότι είναι μια ιστορία η δική σας. Δεν ξέρω αν έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο, δεν ξέρω αν εργάζεστε και μαζί. Πάντως σίγουρα αυτό που σκέφτεται είναι ότι είναι μια ιστορία η οποία θέλει πάρα πολύ κόπο και πάρα πολύ προσπάθεια και δέσμευση και από τους δυο σας, προκειμένου να μπορέσει να υπάρξει αυτή η σχέση. Άρα αμέσως εδώ βλέπουμε έτσι έναν προβληματισμό, και σίγουρα επειδή έχουμε πεντάκτηνα έχουμε και πάρα πολύ αργές εξελίξεις. Γιατί όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα και τίποτα δεν γίνεται από μόνο του, και επίσης μιλά για πολύ έτσι, ότι τα πράγματα θα πάρουν το χρόνο τους. Τι νιώθει. Μάλιστα. 3 σπαθί, πάρα πολύ πληγωμένος είναι ή πληγωμένη. Μεγάλος, ο πόνος είναι πάρα πολύ μεγάλος εδώ. Προφανώς, έτσι, δεν μπορεί να αντέξει το χωρισμό σας. Αυτό θεωρώ, δεν ξέρω αν τυχόν και εσείς, κάποιες από εσάς έχετε κάνει και κάτι όντως που να τον έχετε ή να την έχετε πληγώσει, αλλά φυσικά εννοείται ότι μπορεί να νιώθει έτσι εξαιτίας του χωρισμού σας. Πάμε να δούμε αν θα κάνει την ανατροπή. Εδώ δεν έχουμε προς το παρόν έτσι μία ξεκάθαρη απάντηση, σε καμία περίπτωση, γιατί βλέπω ότι κάνει πάρα πολλές σκέψεις, και όταν κάνουμε πάρα πολλές σκέψεις είναι που δεν κάνουμε τίποτα. Είναι μία κάρτα η οποία έχει να κάνει με ονειροπόληση, με φαντασιώσεις, με παραισθήσεις. Έχει περίεργες ενέργειες αυτή η κάρτα. Είναι η κάρτα της αναβλητικότητας. Ονειρεύεται πράγματα, ονειρεύεται, αλλά δεν αποφασίζει να τα κάνει πράξη. Επίσης είναι μία κάρτα πολύ μεγάλης αστάθειας, γιατί έχουμε κούπες, νερό, ροή. Δεν υπάρχει κάτι σταθερό. Πολύ μεγάλος προβληματισμός από τη μία, και από την άλλη, επειδή δεν μπορώ να αντέξω την πραγματικότητα την οποία βιώνω, δημιουργώ μέσα στο μυαλό μου σκέψεις φανταστικές για να μπορέσω να το αντέξω όλο αυτό. Μάλιστα, οκ, λοιπόν, πήραμε εδώ κάποιες πρώτες απαντήσεις. Πάμε να δούμε τι θα μας πει η κυρία Λένορμαν. Τι σκέφτεται, τι νιώθει, θα κάνει την ανατροπή. Θέλει να επικοινωνήσει μαζί σας πάντως. Είναι ξεκάθαρο εδώ με τα πουλάκια, το βλέπετε έτσι. Τι ωραία καρτούλα. Οπωσδήποτε θέλει να επικοινωνήσει μαζί σας. Τι νιώθει. Νιώθει ότι είναι περιστοιχισμένος ή περιστοιχισμένη από ποντίκια, τα οποία μπορεί να είναι και μέσα στο σπίτι του, μέσα στο σπίτι της, και φυσικά εννοείται ότι παίζουν ένα πάρα πολύ σημαντικό ρόλο αναφορικά με τη σχέση σας, ώστε να μην προχωράει παρακάτω, να μην μπορεί να υπάρξει μια εξέλιξη σε όλο αυτό.
Η αλήθεια είναι ότι θέλει πραγματικά πολύ μεγάλη δύναμη όταν μέσα στο ίδιο στο σπίτι έχεις ποντίκια, να μπορέσεις έτσι να κάνεις τη μεγάλη ανατροπή, γιατί φυσικά και θα πρέπει να γίνει μια προετοιμασία, θα πρέπει να γίνουν ξεκαθαρίσματα, θα πρέπει να γίνουν έτσι, να πάρθουν δύσκολες αποφάσεις και δυστυχώς όλοι οι άνθρωποι δεν έχουν αυτή τη δύναμη. Για να δούμε περί της ανατροπής. Παίρνουμε μια πρώτη θετική απάντηση εδώ, ξεκάθαρα με το κλειδάκι, έτσι που ανοίγει το κλουβί εκεί, το έχει ξεκλειδώσει και έχουμε και ένα κόκκινο τριαντάφυλλο μέσα το οποίο είναι εκεί και περιμένει. Άρα φαίνεται ότι έχουμε μια τέτοια κατεύθυνση και αυτό είναι μια πάρα πολύ θετική εξέλιξη στο άνοιγμά σας. Για πάμε να δούμε και τις καταληκτικές μας καρτούλες. Ναι, όχι. Έκανα λάθος σήμερα. Είναι θέμα κεκτημένης ταχύτητας. Παιδιά, με συγχωρείτε πάρα πολύ. Τι σκέφτεται, τι νιώθει, τι θα κάνει, γιατί συνήθως κόβω διαφορετικά. Τώρα όμως κάνουμε ένα άλλο άνοιγμα. Τι σκέφτεται? Ότι φυσικά θέλει να είστε μαζί. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, σας νιώθει σαν οικογένειά του, σαν έναν δικό του άνθρωπο. Και έχουμε εδώ μια εξαιρετική κάρτα. Δεν θέλω να πω άλλα πριν δω και τις υπόλοιπες κάρτες, γιατί δεν θέλω να δώσω έτσι ελπίδες αν όντως δεν υπάρχουν. Wow! Η πρώτη σκούπα, τι νιώθει? Πάρα πολύ ερωτευμένος ή ερωτευμένη είναι. Πάρα πολύ όμως. Και για να δούμε και την τρίτη μας καρτούλα. Αν θα κάνει τη μεγάλη ανατροπή. Έχω να σας πω ότι η απάντηση είναι ναι βέβαια εδώ με τον Βασιλιά Πεντάκτηνο. Ξεκάθαρο ναι, δεν το συζητώ καθόλου. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας εδώ είναι με το ζώδιο του Ταύρου. Εδώ είναι με το ζώδιο των Ιχθύων. Αν δεν ταιριάζουν τα ζώδια δεν τρέχει τίποτα, έτσι. Είναι γενικά ανοίγματα. Κρατάτε την ιστορία αν και εφόσον σας ταιριάζει. Οπότε για πάμε να συνοψίσουμε το άνοιγμά σας, το οποίο τελικά είχε μια πάρα πολύ θετική εξέλιξη και πολύ πολύ ξεκάθαρες απαντήσεις με τις καταληκτικές μας κάρτες. Αυτό που σκέφτεται λοιπόν είναι ότι είναι μια δύσκολη υπόθεση, η δική σας υπόθεση, και ότι θέλει πάρα πολύ κόπο, πάρα πολύ προσπάθεια προκειμένου να εξελιχθεί, καθώς επίσης και χρόνο. Θέλει πάρα πολύ να επικοινωνήσει μαζί σας, σας νιώθει σαν έναν δικό του άνθρωπο. Είναι πολύ μεγάλο αυτό το δέσιμο που νιώθει μαζί σας. Είναι πάρα πολύ πληγωμένος ή πληγωμένη. Υπάρχουν μέσα στο σπίτι του ή στο σπίτι της ποντίκια τα οποία δυσκολεύουν πάρα πολύ την κατάσταση, όμως είναι και πάρα πολύ ερωτευμένος μαζί σας ή ερωτευμένη. Και φυσικά εδώ έχουμε τον υπότι που ακολουθεί το δρόμο που του δείχνει η καρδιά του. Και φυσικά εδώ έχουμε και την επιστροφή, μπορώ να σας πω. Έτσι, γίνεται πραγματικά η μεγάλη ανατροπή, κάνει τη μεγάλη ανατροπή και επιστρέφει κοντά σας. Και πραγματικά το εύχομαι ολόψυχα σε όλους όσοι το επιθυμείτε, ακριβώς αυτή η εξέλιξη να υπάρχει. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι σκέπτεται, τι νιώθει, θα κάνει τη μεγάλη ανατροπή. Για να δούμε. Εντάξει, το μήνυμά σας είναι εξαιρετικό, καταπληκτικό και υπέροχο. Άσος Πεντάκτηνο, ένας πάρα πολύ αγαπημένος άσος, μήνυμα
πολύ δυνατό και πολύ όμορφο μήνυμα για κάποιους από εσάς που λέει τα εξής, ότι ό,τι και αν θέλετε να ξεκινήσετε, ξεκινήστε το. Με αργά και σταθερά βήματα η εξέλιξη δεν θα είναι ραγδαία, θα είναι αργή, αλλά ακριβώς θα έχει τις σταθερές ενέργειες της γης. Γιατί η γη για να λειτουργήσει χρειάζεται ένα ασφαλές περιβάλλον. Δεν θέλει εκπλήξεις, δεν θέλει βιασύνη, θέλει αυτό που ξέρει το οικείο και βήμα-βήμα. Αυτό το καινούριο ξεκίνημα μπορεί να αφορά οποιονδήποτε τομέα της ζωής σας, γιατί τα πεντάκτηνα αναφέρονται σε οτιδήποτε έχει να κάνει με το φυσικό κόσμο γύρω μας. Άρα μπορεί να είναι και σχέση και αν είναι σχέση ίσως υπάρχει και μία εργασιακή γνωριμία ή μπορεί να είστε συνάδελφοι, οτιδήποτε, και σίγουρα με αυτή την κάρτα, εάν αναφέρεται σε σχέση, να ξέρετε ότι εδώ έχουμε να κάνουμε με κάτι πιο σοβαρό, πιο παραδοσιακό. Γιατί τα πεντάκτηνα έχουν και συντηρητισμό και επίσης αγαπούν πάρα πολύ και την παράδοση, να ξέρετε. Οπότε μία εξαιρετική κάρτα, ένα πρώτο τέλειο υπέροχο μήνυμα. Εγώ το εύχομαι σε όλους σας να κάνετε ένα πάρα πολύ ωραίο ξεκίνημα και επίσης να πω ότι παρόλο που οι άσοι δεν μπορούν να μας εξασφαλίσουν μακροπρόθεσμα αποτελέσματα, παρόλα αυτά ο συγκεκριμένος άσος δίνει κάποιες σταθερές. Ακριβώς γιατί έχει τις ενέργειες και τις ποιότητες της γης. Άρα πολύ καλή επιτυχία. Για να συνεχίσουμε αυτό το ωραίο άνοιγμα. Πρώτα θα δω τη δική σας την καρτούλα που είναι η κάρτα βάσης, εδώ. Λοιπόν, και έχετε εδώ το 2 μπαστούνι, που είναι μια κάρτα που μιλά για διλήμματα. Είναι πολύ πιθανόν έτσι να προβληματίζεστε αναφορικά με το θέμα που κάνουμε σήμερα και να σκέφτεστε ίσως ότι αξίζει να περιμένω ή μήπως πρέπει να προχωρήσω τη ζωή μου παρακάτω. Για πάμε να το δούμε. Εδώ εγώ θα σας τα πω όλα. Λοιπόν, τι σκέφτεται, τι νιώθει, τι θα κάνει και αν θα κάνει τη μεγάλη ανατροπή. Πάμε, πρώτη καρτούλα. Ήλιος. Wow. Τι να σας πω, δεν έχω λόγια για το δικό σας άνοιγμα, έτσι, είναι καταπληκτικό. Λοιπόν, ήλιος, μία από τις 2 καλύτερες κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό. Είναι μια κάρτα που φέρνει επιτυχία, έτσι, και σε κάθε τομέα της ζωής σας. Θα μου πείτε δεν είναι δική σας κάρτα, συμφωνώ, αλλά εσείς παρακολουθείτε το άνοιγμα, άρα για σας θα πω όλα τα καλά και τα όμορφα. Και μετά θα περάσω στην άλλη πλευρά. Λοιπόν, εδώ μπορεί μια πολύ μεγάλη επιτυχία να έρθει στη ζωή σας. Μπορεί να πάρετε προαγωγή, μπορεί να έχετε μια πάρα πολύ θετική εξέλιξη σε θέματα υγείας. Είναι θετική κάρτα για τα πάντα, για κάθε τομέα της ζωής σας. Τώρα, όσον αφορά την άλλη πλευρά, έχουμε 2 τεινά και εύχομαι παρακάτω να τα ξεκαθαρίσουμε. Να επιλέξω δηλαδή ποια από τις 2 κατευθύνσεις θα οριστικοποιήσω. Το ένα είναι να είστε το κέντρο του κόσμου αυτού του ανθρώπου. Ο ήλιος στη ζωή του ή στη ζωή της για τους κυρίους της παρέας. Και το άλλο ενδεχόμενο είναι οι αλήθειες. Μήπως σας έχει πει ψέματα και σκέφτεται μήπως γίνουν αποκαλύψεις ή μήπως ο ίδιος ή η ίδια σας κάνουν κάποιες αποκαλύψεις. Θα το δούμε στην πορεία. Για να δούμε. Εντάξει τώρα. Τυχαίο. Όχι βέβαια, αν είναι δυνατόν. Η κάρτα η οποία πετάχτηκε είναι στο συναίσθημα του ανθρώπου. Παιδιά, τρελαίνομαι από χαρά όταν έχω έτσι τέτοιες ενέργειες. Είναι καταπληκτικό. Είναι καταπληκτικό. Σας έχω αναλύσει την κάρτα, ξεκάθαρα το καινούριο ξεκίνημα και σας είπα έτσι με ποιες ποιότητες. Με το σε σκέφτομαι σοβαρά. Δεν σε σκέφτομαι για μια βραδιά.
αν θα κάνει την μεγάλη ανατροπή. Εκ πρώτης όψεως, εδώ που έχουμε την κάρτα του θανάτου, μεγάλη αρκάνα, που καμία σχέση δεν έχει με το θάνατο, το λέω κάθε φορά γιατί δεν θέλω να τρομάζετε. Δεν υπάρχει καμία τρομακτική κάρτα στην ταρό. Η κάρτα του θανάτου δηλώνει τη μεταμόρφωση, το πέρασμα από μία κατάσταση σε μία άλλη, φυσικά και το οριστικό κλείσιμο μιας ιστορίας, όμως είναι και η κάρτα η οποία στα ερωτικά μπορεί να σημαίνει τη σχέση η οποία αναγεννάται από τις τάχτες της. Μας αφήνει με λίγα ερωτηματικά, όχι ιδιαίτερα βέβαια θα έλεγα, αναφορικά με την ανατροπή, γιατί μέχρι στιγμής έτσι είναι ξεκάθαρο, είναι πάρα πολύ ξεκάθαρο το τι επιθυμεί ο άνθρωπος τον οποίο έχετε βάλει στο μυαλό σας. Για να δούμε τι θα μας πει η κυρία Λένορμαν. Τι σκέφτεται, τι νιώθει, θα κάνει τη μεγάλη ανατροπή. Πάμε, τι σκέφτεται, wow. Μία από τις καλύτερες κάρτες που έχουμε στην κυρία Λένορμαν εδώ, μία υπέροχη κάρτα που φέρνει πάντα καλοτυχία. Άρα θεωρώ ότι και ο ήλιος κυρίως αναφέρεται στο ότι είστε ένα φωτεινό σημείο στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Το κέντρο του κόσμου του. Η χαρά, γιατί είναι ο ήλιος η κάρτα της χαράς, της αισιοδοξίας, της επιτυχίας. Πάμε να δούμε τι νιώθει. Κάποια γυναίκα, παιδιά, υπάρχει ανάμεσά σας, η οποία δεν είναι κατά ανάγκη να είναι ερωτικό, έτσι. Μπορεί να είναι μητέρα, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Πάντως υπάρχει κάποια γυναίκα η οποία μπορεί να έχει και συναισθηματική εμπλοκή μαζί της, προφανώς για να βγει στο συναίσθημα, και φυσικά συναισθηματική εμπλοκή δεν έχουμε μόνο με τα ερωτικά μας, έχουμε με τα οικογενειακά μας, έχουμε με τους φίλους μας κλπ. Για να δούμε. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία κάρτα, γιατί έχει και την έννοια της προστασίας. Αλλά φυσικά εννοείται ότι θέλω να ανοίξω και τις άλλες καρτούλες για να μπορέσω να καταλήξω έτσι σε πιο ασφαλή συμπεράσματα. Τι σκέφτεται, τι νιώθει, θα κάνει τη μεγάλη ανατροπή. Για να δούμε, τι θα δούμε. Μάλιστα, τι σκέφτεται, πόσο πολύ του λείπετε ή της λείπετε, πόσο πολύ. Δεν έχει αποδεχτεί το χωρισμό σας, να ξέρετε, ούτε για μια στιγμή. Ούτε για μια στιγμή. Δεν το διανοείτε, είναι κολλημένος ή κολλημένη, εκεί η σκέψη σε εσάς, ξανά και σκέφτεται από εδώ, σκέφτεται από εκεί, κάνει σενάρια, μετανιώνει ίσως για κάποια πράγματα που έχουν γίνει ανάμεσά σας. Πολύ θλίψη, παιδιά, θλίψη έως κατάθλιψη μπορώ να σας πω. Λοιπόν, τι νιώθει. Θεωρώ ότι ο άνθρωπος ως συγκεκριμένος έχει κάποιο θέμα με την πατρική οικογένεια, εκτός αν έχει δική του οικογένεια, κάτι το οποίο δεν μας έχει φανεί μέχρι στιγμή στο άνοιγμα. Για να ανοίξουμε και την τελευταία μας καρτούλα και θα δω. Μάλιστα. Πολύ ξεκάθαρα τα αποτελέσματα που έχουμε και εγώ χαίρομαι πάρα πολύ, γιατί με μεγαλύτερη ευκολία θα μπορέσω έτσι να σας ξεκαθαρίσω και εσάς κάποια πράγματα. Λοιπόν, θεωρώ ότι επειδή ακριβώς λείπετε απεριόριστα σε αυτόν τον άνθρωπο και είστε το φωτεινό σημείο στη ζωή του και σας βλέπει πολύ πολύ σοβαρά, το ξαναλέω, και όχι σαν κάτι περαστικό, υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο ενδεχόμενο να σας θεωρεί ότι είστε η οικογένειά του ή η οικογένειά της. Αυτό ή να θέλει μαζί σας να κάνει οικογένεια. Και εδώ έχουμε μία ξεκάθαρη απάντηση
ότι ναι, θα κάνει τη μεγάλη ανατροπή και θα έρθει κοντά σας. Είναι ο δεύτερος άσος που ανοίγουμε στο δικό σας το άνοιγμα και η άση, το έχουμε πει, είναι τα ξεκινήματα. Εδώ έχουμε ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς, έχουμε πάθος, έχουμε ένταση. Ξεκάθαρα είναι ένα τεράστιο ναι, θα κάνει τη μεγάλη ανατροπή και θα έρθει κοντά σας και πάλι. Και έχουμε και τη σταθερότητα και το πάθος, όλα τα έχουμε στο δικό σας άνοιγμα και σας εύχομαι ολόψυχα σε όλους όσοι το επιθυμείτε να επιβεβαιωθεί αυτό το άνοιγμα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.